Εκρηκτικό είναι το κλίμα που έχει διαμορφωθεί στο Ηράκλειο εν ώψη των επετειακών εκδηλώσεων για την 28η Οκτωβρίου. Την ώρα που η τοπική Ελλάς επιχειρεί να βρει τρόπο ώστε να αποκλείσει κάθε πυρήνα διαμαρτυρίας στο χώρο της παρέλασης, ομάδες πολιτών διοργανώνουν συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας. Το ραντεβού της κινητοποίησης προβληματίζει φορείς και αρχές, διότι θα έχει σημείο αναφοράς το χώρο που παραδοσιακά στείνεται η εξέδρα των επισήμων. Και ναι μεν, οι διοργανωτές καλούν τους πολίτες για μια ειρηνική διαδήλωση, ωστόσο όλοι ανησυχούν για ένα ενδεχόμενο ξέσπασμα οργής. Υπό αστυνομικό κλειό θα διεξαχθεί η παρέλαση για την 28η Οκτωβρίου στο Ηράκλειο. Η εξέδρα των επισήμων θα τοποθετηθεί μπροστά από το άγαλμα του Ελευθερίου Βενιζέλου, ενώ η επίσημη, ο Γενικός Γραμματέας της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Κρήτης Γιώργος Δικτάκης, ο οποίος θα εκπροσωπήσει και την κυβέρνηση στο Ηράκλειο, οι βουλευτές του νομού, οι τοπικοί άρχοντες και οι εκπρόσωποι της στρατιωτικής ηγεσίας του τόπου θα βρίσκονται σε στενό αστυνομικό κλειό. Παράλληλα, υπό τον φόβο να μην επαναληφθούν τα θλιβερά γεγονότα που διαδραματίστηκαν την 25η Μαρτίου, οπότε και ακυρώθηκε η παρέλαση, απαγορεύεται στους πολίτες να πλησιάσουν την εξέδρα των επισήμων, ενώ δεν αποκλείεται να τοποθετηθούν και προστατευτικά κυκλώματα. Από νωρίς το πρωί της 28ης Οκτωβρίου, όλη η αστυνομική δύναμη του νομού θα βρίσκεται επίποδος. Όλοι αποφασίσαμε μαζί ότι πρέπει να διεξαχθεί κανονικά η παρέλαση, να μην παρεμποδιστεί και όλα να κυλήσουν ομαλά. Δεν θεωρούμε ότι μπορούν οι παρελάσεις που αποτελούν ένα σημαντικό εθνικό γεγονός και μια σημαντική εθνική επέτειο να γίνονται, υποδρακώνται για μέτρα ασφαλείας. Διότι είναι μια γιορτή μνήμης, μια γιορτή εκτίμησης αυτό που έγινε από τους προγόνους μας και δεν είναι ένα θέμα που μπορούμε να αξιοποιήσουμε για οποιοδήποτε άλλο σκοπό. Η ημέρα της 28ης Οκτωβρίου είναι η ημέρα τιμής και μνήμης. Καλούμαστε ως εκπαιδευτικοί και ως μαθητές με τον τρόπο που ξέραμε χρόνια τώρα να τιμήσουμε τους ήρωες που πάνω απ' όλα έβαλαν αξίες και ιδανικά αρχές όπως είναι αυτές της δημοκρατίας και της ελευθερίας. Μάλιστα, η Παγκρίτια Ένωση Αξιωματικών Αστυνομίας με ανακοίνωση που εξέδωσε χθες απευθύνει έκκληση σε όλους τους πολίτες οι οποίοι θέλουν να παρευρεθούν στις παρελάσεις για την 28η Οκτωβρίου να μην επιτρέψουν ενέργειες που θα αμαυρώσουν την εθνική μας εορτή. Η μέρα λοιπόν εορτασμού της εθνικής επετείου της 28ης Οκτωβρίου πιστεύουμε ότι δεν έχει να κάνει με την οικονομική κατάσταση που έχει περιέλθει η χώρα μας τα τελευταία χρόνια. Επομένως εκτιμούμε ότι ιερό χρέος όλο μας την ημέρα εκείνη είναι να τιμήσουμε τους ήρωες που αγωνίστηκαν για την ελευθερία μας, έτσι όπως γνωρίζουμε ως ελληνικός λαός να πράττουμε. Από την πλευρά τους, οι πολίτες κατά του χρέους ζητούν από τους πολιτικούς και κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους του Ηρακλείου να μην παρευρεθούν στις εορταστικές εκδηλώσεις για την 28η Οκτωβρίου. Η πρόθεση των πολιτών κατά του χρέους είναι να πραγματοποιηθεί η παρέλαση. Απλώς οι πολίτες κατά του χρέους μετά το πέρας της παρέλασης θα διαδηλώσουν ενάντια στα μέτρα τα οποία πρόκειται να πάνε να περάσουν. Θεωρούμε όμως ότι η παρουσία εκπροσώπων της κυβέρνησης στα τιμόμενα πρόσωπα θα δημιουργήσει αντιδράσεις και γι' αυτό ζητούμε να μην υπάρχει κανένας εκπρόσωπος της κυβέρνησης